Γεια σας παιδιά, Captain Alex εδώ. Σήμερα παίζουμε Minecraft, είναι το πρώτο μου βίντεο και τελειώνουμε το σχολείο. Είναι η τελευταία μέρα του σχολείου και πρέπει να τα πάμε πολύ καλά για να περάσουμε και να βρούμε μια καλή δουλειά. Θα καταφέρω να μην κάνω αξίες στην τάξη και να είμαι καλό στα μαθήματα, ή μήπως θα μείνω στην τάξη την ίδια χρονιά και την επόμενη χρονιά θα είμαι πάλι στην ίδια τάξη. Είναι μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθεις και εσύ. Στόχος μας για σήμερα είναι τα 32 likes. Το έχουμε, δεν νομίζω. Και μην ξεχνάς, κάνε εγγραφή για να μπεις και εσύ στην ομάδα. Αδερφή μου, έχει ξυπνήσει, θα πάει στο δηματικό. Τι κάνεις εσύ εδώ, ρε, με τρόμαξες. Άντε σήκω να ετοιμαστείς για το σχολείο. Τώρα ρε φίλε και εσύ. Ωρε φίλε. Πάω στο μπάνιο. Γεια σου αδερφούλα. Καλά. Γεια σου παππού. Γεια σου γιαγιά. Γεια αγόρι μου. Όλη η οικογένεια εδώ πέρα είναι τελευταία μέρα. Όλο το σόι. Εδώ πέρα είναι όλοι. Θέλω να πάρω κάτι να φάω. Μπισκότακι. Θα κρατήσω για το σχολείο. Τώρα θα πάω να πληθώ καλύτερα. Ρε παιδιά, όλοι εδώ πέρα ήρθατε. Πολύ καλύτερα, έχω ξυπνήσει τώρα. Πρέπει να ετοιμαστώ όμως για το σχολείο. Τηλεόραση δεν έχει τίποτα. Ρε φίλε. Ωραία, πήγα και μάζεψα τα χαρτιά μου. Κάτι άλλο μου λείπει. Ορίστε. Τέλεια. Και αντίο. Αντίο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Γεια σου Κώστα. Καλά. Καλά, δεν είμαστε και πολύ φίλοι. Να πάει το καλά το σχολείο μας. Παιδιά, είναι πάρα πολύ μεγάλο, να ξέρετε. Έχει ποδοσφαιρικό γήπεδο, έχει κήπο. Να το ποδοσφαιρικό γήπεδο. Ο κήπος έχει μπάσκετ. Πάρα πολύ μεγάλο το μπάσκετ. Έχει ένα συντριβάνι πάρα πολύ μεγάλο και αυτό ψηλό. Και γενικά έχει πάρα πολλά πράγματα. Είναι το καλύτερο σχολείο του κόσμου. Ωραία, λοιπόν. Μπαίνουμε εδώ μέσα. Και αφήνουμε τα πράγματα στην πόρτα μου, η οποία δεν είναι από εδώ πέρα. Και είναι εδώ πέρα. Ορίστε. Θα πάρω αυτό για την ώρα που έχουμε τώρα. Και πάμε. Εντάξει, περιμένουμε να χτυπήσει το κουδούνι. Και... χτύπησε μια χαρά. Εδώ είμαστε. Καλά, εντάξει. Δεν πρέπει να κάνω ταξί σήμερα, παιδιά. Αλλιώς θα με διώξουν. Μήπως είμαστε εδώ που είναι ανοιχτά. Γεια. Καλημέρα. Να σας πω μάθημα και να φύγω. Ναι. Λοιπόν. Τι μάθημα έχουμε, είπαμε? Γλώσσα. Ουδέτερο αρσενικό. Θηλυκό. Το επιτάφιο, τον επιτάφιο. Επιτάφιο. Οι επιτάφιοι των επιτάφιων, τους επιτάφιους επιτάφιοι. Σωστό. Ναι. Το ουδέτερο σχηματίζεται με το το αρσενικό με το ο και το θηλυκό με το ι. Με το ήτα, όχι με το γέτα. Ναι. Τελευταία. Πρέπει ανάγνωση.
να γράψω έκθεση. Περιμένετε παιδιά τώρα. Τελείωσα. Λοιπόν, να διαβάσω. Ναι. Μια μέρα, εγώ με το θείο μου πήγαμε βόλτα στο βουνό. Εκεί πέρα έχει πάρα πολλές αρκούδες. Μία από αυτές μας επιτέθηκε. Πήγαμε μέσα στο αμάξι και φύγαμε γρήγορα. Ήταν μια πολύ θαυμαστική εμπειρία, αλλά φοβηθήκαμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε να μην την ξαναζήσουμε ποτέ. Ωραία, πολύ καλό. Αντίο. Φεύγω. Άντε. Σκατόγρια. Είπες κάτι? Όχι. Δεν να τελειώσει το σχολείο. Αχ, και διάλειμμα. Εγώ τώρα θα πάω να παίξω ποδόσφαιρο. Πάρε αυτό και φέρω το μπισκοτάκι και αυτό που έχουμε στην ώρα των μαθηματικών. Πάω να παίξω ποδόσφαιρο. Σας παίξω λίγο εδώ το σχολείο. Βρέχει. Φίλε. Σταμάτησε επιτέλους. Πάμε λίγο να σας δείξω το σχολείο. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάρα πολλά λουλούδια. Γενικά θα κάνουμε έναν γύρο γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο το σχολείο. Εντάξει, αυτό είναι 3 ορόφοι το σχολείο, ρε φίλε. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι οι τάξεις. Εδώ είναι τα γραφεία. Και εδώ είναι το μπάσκετ. Δεν σου μοιάζει, αλλά όχι, είναι μπάσκετ. Τι, το άλλαξαν. Το έχουν κάνει και για ποδόσφαιρο. Γιατί τρέχω τόσο γρήγορα πλάρω. Τέλος πάντων, αυτό είναι... έχουν κάνει αλλιώς. Να το ποδοσφαιρικό γήπεδο, να το. Το επόμενο μάθημα ποδόσφαιρο. Πού είναι η μπάλα? Πες μου ότι την έκλειψε πάλι ο Σταθάκης. Θα τον πιάσω στο Σταθάκη μία μέρα, του τα χρωστάω πολλές φορές. Άρε Σταθάκη, θα μου λείψεις. Θα μου λείψει ο Σταθάκης. Τι είναι εδώ? Ναι. Αυτή πλακία δεν ξέρω γιατί την έφτιαξαν. Την έφτιαξαν. Δεν ξέρω γιατί τους ήθελαν να φτιάξουν φάρμα. Αλλά έφτιαξαν φάρμα, παιδιά. Γενικά το σχολείο μας είναι τέλειο, αλλά κάποιες φορές είναι πολύ χάλια. Είδα το κολυμβητήριο. Θα ήθελα να κάνω τώρα μια βουτιά, αλλά είπαμε να είμαστε καλοί. Στο επόμενο διάλειμμα μπορεί να κάνουμε και καμιά βουτίτσα. Περιμένετε. Όχι ρε φίλε, δυστυχώς τώρα. Πρέπει... Αουτς, αυτό πόνεσε. Πρέπει οπωσδήποτε τώρα να πάω για μάθημα. Δεν έπαγα καν το μπισκοτάκι. Πού είστε? Θα κλάψω.
Κανένας δεν είναι. Θα μείνω τάξη. Και μετά θα φάω ξύλα από τη μαμά μου. Μετά αν περάσω τα μαθηματικά, δεν θα μείνω. Πρέπει να τα περάσω και μετά θα κάνω ό,τι θέλω. Και άμα κάνω ό,τι θέλω, θα δουν αυτοί. Εκδίκηση. Εδώ θα πω. Ωχ, γεια σας. Δεν είχα μάθημα, αλλά ναι, μπήκα από εδώ. Στα γραφεία που είναι άδεια. Σκατοβλάκας. Τι τράει το κίλμι, ρε. Α, το σταρθάκι, άρε σταρθάκι. Το σταθάκι. Λες βλακίες τελευταία, ρε. Πού είναι η τάκ? Να τη κυρία. Όχι, μη φεύγετε. Μπείτε μέσα, ρε. Τι να φύγω, ρε. Λοιπόν, πες μου μάθημα. 5 και 5 κάνουν 10, 6 και 6 κάνουν 12, 3 επί 200 κάνουν 600, 3.000 επί 3.000 κάνουν 150.000. Περιμένε να σκεφτώ. 3.000 επί 3.000. 150. Ναι, 150.000 δεν κάνω. Τι λες, ρε? Α, ναι. 9 εκατομμύρια κάνουν. Ναι, σωστά. Λοιπόν, αν βρεις αυτή την ερώτηση, τότε περνάς. Περνάω άμα βρω αυτή την ερώτηση. Ναι. Πόσο κάνει? Ναι. Πόσο κάνει τι? Πόσο κάνει? 536 επί 342. 342. 342. 536, 342. 536, 342. 183.312. Περίμενε. Τι λες? Σωστό. Ναι. Πέρασα. Άντε για σκατόγρια. Τι? Καλόγρια. Δηλαδή πάρα πολύ καλή δασκάλα που είναι γέρος, άσχημη, ηλίθια. Έλα εδώ τώρα! Παιδιά, τρέχω. Πέρασα, παιδιά. Πέρασα. Αυτά είναι. Δεν με νοιάζει, εγώ δεν πάω τώρα να κάνω τεχνικά. Εγώ δεν πάω τώρα για ζωγραφική. Πάω σπίτι μου. Να δείτε τώρα τι εκδίκηση θα πάρω για όλο αυτόν τον καιρό που όλο αυτό το σχολείο με είχε καταστρέψει. Μάμα, μπαμπά, σόι, έχω να σας πω κάτι νέα. Τι αγόρι μου? Τι έγινε? Έχω να σας πω ότι πέρασα. Αγόρι μου, πέρασες. Ναι, γιαγιά, πέρασα.
Γιαγιά, πέρασα. Έλα να σε δώσω ένα φυλάκι. Εντάξει, γιαγιά, οκ. Πέρασε το παιδί μου! Αυτό είναι το παιδί μου! Κλασικός πατέρας, εντάξει. Έχω όμως μια δουλειά ακόμη για τεχνικά και να ξέρετε τώρα εσείς. Παιδιά, τώρα θα δείτε τι θα πάτε από το σκάτω σχολείο. Αδερφέ, πέρασα, κλάψε. Θα σου πω εγώ εσένα, ρε. Λοιπόν, παιδιά, έχω ένα όπλο στο τσεπάκι μου που θα με κάνει να ανατινάξω το σχολείο. Όταν λέω να ανατινάξω, νομίζω ξέρετε τι όπλο. Εννοείται τα TNT και ήρθε η ώρα μου να λάμψω. Γεια σου αδερφέ, κλάψε. Σκάσε ρε. Μαμά, πέρασα. Πλάκα κάνεις, δεν στο είχα, αλλά να σε κάνω ένα φιλί. Μπράβο σου αγόρι μου. Ναι μαμά, ευχαριστώ. Τώρα θα σας πω εγώ. Ήρθε η ώρα αυτό το σχολείο να καταστραφεί. Ούτως ή άλλως πέρασα. Ήρθε η ώρα μου. Τι να κάνουμε. Πάλι σχολείο. Να μην ήταν κακό μαζί μου. Τα μπροστά θα κάνω μόνο γιατί δεν έχω πάρα πολλά. Θα σπάσω. Τρέχω. Wow! Λοιπόν, έγινε αυτό. Κοιτάξτε πως έγινε. Βέβαια δεν έγινε αυτό που ήθελα. Αλλά τώρα θα γίνει. Παιδιά. Ωρε φίλε. Ωρε φίλε. Τα κατέστρεψα. Άντε για αυτά που ήθελα να γίνει. Να το συντριβάνει. Σας βάλουμε και λίγη φωτιά, τι πειράζει. Όχι! Βρέχει!
Σταμάτησε η βροχή και τώρα θα τα κάψω όλα. Έλα τα ξυλάκια. Αυτό λέγεται εκδίκηση. Αχ, τι έγινε. Είναι απλά μια μέρα στο σχολείο. Αχ ρε φίλε, πόσο ωραία που νιώθω τώρα. Τι είναι αυτό, αστυνομία? Παιδιά, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Κάντε εγγραφή και like. Αστυνομία, βοήθεια. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye!